Μια προσωπική και μια γενική παρατήρηση. Η προσωπική είναι ότι δεν ήξερα τίποτα και όταν μου το έστειλαν το βίντεο, λέω, γι' αυτό έγραψα. Δώστε μου πληροφορίες. Δεν το ξέρω τον άνθρωπο καθόλου. Ούτε τον έχω δει, ούτε πρόκειται να ασχοληθώ. Λοιπόν, η προσωπική μου παρατήρηση είναι 3 σημεία, δεν έχω να πω πολλά. Είναι πρώτα απ' όλα ότι επειδή βλέπω κάτι αυγές και κάτι χρυσαυγές, κάτι διαφόρους υποστηρικτές που λένε για αυτό το χιούμορ. Λοιπόν, χιούμορ με προτροπή σε φόνο, για μένα δεν υπάρχει. Διάλογο με υποκινητή βίας δεν ανοίγεις. Τα περαιτέρω θα τα βρούμε στη δικαιοσύνη. Θα πάμε ενώπιον της δικαιοσύνης και εκεί θα δώσουμε... Ο καθένας θα πει το... Θα πάει στη δικαιοσύνη. Εννοείται. Και καλά θα κάνεις. Προφανές. Και πολύ καλά θα κάνεις. Δεν κατάλαβα. Ένας προτρέπει να με δολοφονήσουν. Και θα μείνω απραγώς. Εννοείται θα πάμε στη δικαιοσύνη με μήνυση, με αγωγή, με ό,τι προβλέπετε. Άρα θα προσφύγει στη δικαιοσύνη. Εννοείται θα προσφύγω στη δικαιοσύνη. Δεν κατάλαβα. Θα ακούει η οικογένειά μου. Θα ακούω πρώτα απ' όλα εγώ. Και θα ακούει η οικογένειά μου. Δεν καταλαβαίνω. Τι είναι αυτό το πράγμα. Εγώ εδώ δολοφονούμε για τις απόψεις μου. Ποιος, δεν υπάρχει ο κριτής, ο μοναδικός κριτής που αναγνωρίζω είναι ο Θεός. Δεν υπάρχει άλλος κριτής και η δικαιοσύνη μετά που όταν έχω αντιδικία με κάποιον άλλον. Το καταλαβαίνω. Η επιγής δικαιοσύνη. Αλλά θα έρθει κάποιος και θα πει δολοφονήστε αυτόν. Ποιος είναι αυτός. Και δεν θα πάμε στη δικαιοσύνη και θα τον αφήνουμε έτσι. Εδώ μιλάμε για στοχοποίηση, Άρη. Απόλυτη στοχοποίηση. Ευθεία.